Ναι, οι ερωτήσεις, ναι, οι ερωτήσεις τώρα μπορώ να τις κάνω εγώ τις ερωτήσεις ή αν θέλετε μπορείτε να τις κάνετε εσείς. Να κάνουμε εμείς. Βεβαίως, βεβαίως, βεβαίως. Λοιπόν, ποιοι θέλουν να ρωτήσουν αυτό που μας ρωτάνε. Μπράβο. Αρχίσω εγώ για να δώσω λίγο το θέμα, ότι η κοπελιά μου έκανε το τεστ και βγήκε θετική. Τι πρέπει να κάνω κι εγώ, μου το έχει κολλήσει, το κόλλησε από κάποιον άλλον, με απάτησε, ναι, και όλο αυτό, ναι, το σύμπλεγμα, το οποίο είναι, ναι, καθημερινό. Πολύ σωστά, αυτό που λέει ο Χατζηχρήστος είναι ίσως το πλέον σημαντικό σημείο σε αυτή την ιστορία. Ακούστε, το πρώτο το οποίο θα ενδιαφέρει τη νέα κοπέλα και το νέο αγόρι που θα μάθει, θα ακούσει, μπορεί να είναι ο ιός κλπ, είναι από πού κόλλησε τον ιό, αν μπορώ να μεταδώσω τον ιό και τι θα γίνει, πρέπει να το πω στον νέο μου σύντροφο ή στη νέα μου σύντροφο. Ποιος μου το κόλλησε, ούτω καθεστής. Η δική σας, παρακαλώ, σας λέω την άποψή μου, που δεν είναι και, εντάξει, μόνο δική μου, γενικότερα είναι έτσι. Η δική μου η άποψη είναι ότι θα πρέπει εξ αρχής να κόψετε, να σταματήσετε τη συζήτηση αυτή σχετικά με το από πού, ποιος, πότε κλπ. Διότι πρώτον δεν θα βγει πουθενά η συζήτηση αυτή ή αν βγει θα οδηγήσει σε δράματα. Είναι σαφές ότι την ιατρική δεν την ενδιαφέρει από πού κόλλησε ποιος τον ιό, την ενδιαφέρει τι υπάρχει αυτή τη στιγμή και τι πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Έτσι λοιπόν θα προσπαθήσετε να πείτε ότι... Εγώ τους λέω, αμέσως παντά λέω, δεν θα το μάθετε ποτέ. Μου συνεχίζει, δεν θα το μάθετε ποτέ. Συνεχίζει, δεν θα το μάθετε ποτέ, τελικά κάποτε σταματάει. Μια στιγμή, έχω μια πορεία. Δεν αναφέρεις τα κονδυλώματα, έτσι, δεν αναφέρεις τα κονδυλώματα. Και το ίδιο. Γιατί στα κονδυλώματα η ερώτηση είναι προφανής. Αλλά αν δεν έχει κονδύλωμα, πού είναι ασυμπτωματική η κοπέλα. Ναι. Πώς θα το παρεμβήσει ότι έχει τη μόνη. Ακούστε, ένα λεπτό. Ποιο τεστ. Ένα λεπτό. Το τεστ δεν είναι ευρέω δεδομένο. Ένα λεπτό. Το DNA τεστ. Ένα λεπτό. Ναι, παρόλα αυτά, δεν κάνουν οι κοπέλες, σπάνια κάνουν το HPV τεστ. Λοιπόν, η όλη ιστορία ξεκινάει από το τεστ Παπα-Νικολάου. Στο τεστ Παπα-Νικολάου αναφέρεται ότι πιθανή λίμωξη από τον ιό. Με το που παίρνει η κοπέλα το τεστ Παπα-Νικολάου, πιθανή λίμωξη από τον ιό, έτσι, πάει ίσως στο γιατρό και αρχίζει η ιστορία εκεί. Από δική μας πλευρά των γυναικολόγων υπάρχει μια πολύ άσχημη παρέμβαση πολλές φορές. Άσχημη μιλώ από πλευρά πληροφόρησης. Αλλά πάει και στο σύντροφό της και λέει: έχω τον ιό και ξέρω τι, και αρχίζει η ιστορία. Ακούστε, εδώ υπάρχει. Και με το χαρτί που λέει. Και πήγα στο γυναικολόγο, ναι, και μου λέει: στο κόλλησε ο δικό σου. Λοιπόν, ακούστε, ναι. Ξαναλέω το εξής. Υπάρχουν ορισμένες φράσεις που είναι και ίσως και σλόγγαν. Λέω στις κοπέλες εγώ πάντοτε ότι δεν μας ενδιαφέρει ο ιός, μας ενδιαφέρει τι κάνει ο ιός. Γιατί αν δεν κάνει τίποτα ο ιός, άστον να υπάρχει εκεί όπως υπάρχουν και χιλιάδες άλλοι ιοί και μικρόβια που κουβαλάμε πάνω μας. Πρώτο. Δεύτερο. Ο ιός μπορεί να υπάρχει 10 χρόνια εκεί και να εμφανίστηκε τώρα γιατί η άμυνα του οργανισμού έπεσε. Όταν πείτε σε μια κοπέλα ότι μπορεί να υπάρχει από 15 χρόνια, συνήθως σταματάει η συζήτηση. Λοιπόν, το ίδιο γίνεται και στον άντρα ίσως. Τρίτη ερώτηση. Είναι επιστημονική. Ναι, είναι. Δεν λέω τίποτα. Τρίτη ερώτηση. Τι να κάνει ο σύντροφός μου, να πάει στο γιατρό? Η απάντηση είναι μόνο αν δει κάποια αλλίωση. Εάν δεν δει κάποια αλλίωση ο άντρας, δεν χρειάζεται να πάει να ελεγχθεί, δεν έχει κανένα νόημα. Πριν από 15 χρόνια στην αρχή γινόταν αυτό. Φάνηκε ότι δεν οδηγεί πουθενά, δηλαδή άντε βγήκε θετικός και τι έγινε. Καμία συνέπεια δεν έχει αυτό. Δεν υπάρχει θεραπεία για τον ιό, δεν έχει να κάνει κανείς τίποτα. Οι αλλοιώσεις που μπορεί να εμφανιστούν στο πέος, φαντάζομαι, δεν ξέρω, δεν υπάρχει screening φυσικά, δεν κάνετε screening εσείς στους άντρες, έτσι. Εάν υπάρχει κάποια αλλοίωση, και φαντάζομαι, αμέσως, φαντάζομαι ότι εάν λεχθεί αυτό το θέμα, ο άντρας θα ελέγξει με το μάτι τα γενετικά του όργανα και αν δει κάτι θα πάει στο γιατρό, αλλά αν δεν δει τίποτα, δεν χρειάζεται να κάνει τίποτα και κυρίως να μην κάνει το HPV test. Η δικιά μου γενιά των 55άριτων, σαν ουρολόγοι, είχαν ζήσει την ιστορία της πεοσκόπησης με ή χωρίς οξικό οξύ. Έχουμε και κάποιες δραματικές ιστορίες που είχαν γίνει, ανθρώπους που είχαν χρησιμοποιήσει αδιάλυτο οξικό οξύ κλπ.
Είχαμε τις ιστορίες του δόγματος ότι δεξαμενή του ιού είναι η ανδρική ουρήθρα, ουρηθροσκόπηση επίσης, πεμβατική ιστορία και σε νέους ανθρώπους καταλαβαίνετε, και βέβαια μια φοβερή ιστορία, μπατονέτα, υγρό από την ουρήθρα, ανασταλή για μοριακή ανάλυση, ανίχνευση του ιού HPV 16-18, μπλα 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 μπλα. Αυτά είναι τα βιώματα της δικιάς μου της γενιάς. Άρα, λοιπόν, ουσιαστικά αυτά τα παραγράφουμε εντελώς και μόνο στις εμφανείς βλάβες. Μπράβο. Να προσθέσω δε για τις κονδυλωματώδεις ιστορίες που μπορεί να τις βρει κανείς στο σκαφοειδή βόθρο της ουρήθρας, ότι αποτελούν ένα πολύ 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 μικρό ποσοστό των βλαβών αυτών. Να προσθέσω σε αυτό τώρα, επειδή άρα η ουρηθροσκόπηση σε οποιοδήποτε με κονδύλωμα είναι λίγο να μην το χαρακτηρίσουμε. Να μην το χαρακτηρίσουμε, για ποιους λόγους γίνεται και μόνο. Εγώ όμως έχω μια άλλη. Α, και βάζαμε και αληφή φλουοροαρακύλης. Προς Θεού, έτσι, προς Θεού, στο... ναι. Καταστάσεις... Συγγνώμη, τώρα το θυμήθηκα. Έτσι, μιλάμε για απίστευτα πράγματα. Εγώ όμως, η κοπέλα μου λέει έχει. Τι έχει? Έχει, λέει, τον ιό της. Τον ιό, γυναικολόγος, ναι. Άρα τον έχω αρπάξει κι εγώ, ναι. Αλλά εγώ έχω και μία άλλη σχέση, ναι. Άρα πρέπει εγώ να χρησιμοποιώ προφυλακτικό με την άλλη. Ξαναλέω, Δημήτρη, η συζήτηση θα πρέπει, σας το λέω πραγματικά, όσο πιο έντονα γίνεται, θα πρέπει να βάλετε όλοι σας την ιατρική σοβαρότητα και προσπάθεια πειθούς να σταματήσετε τη συζήτηση όταν φεύγει από τα ιατρικά πλαίσια. Το τι θα κάνει με τον άλλο σύντροφο και με την άλλη σύντροφο, θα πείτε δεν ενδιαφέρει και δεν είναι κάτι που έχει απάντηση. Ναι, έχει τον ιό, ναι, μπορεί να το μεταδώσει τον ιό, ναι. Και τι έγινε? Εάν υπάρξει πρόβλημα, είτε στο τεστ Παπα-Νικολάου, είτε στην επισκόπηση του Πέους, είτε οτιδήποτε, τότε στον γιατρό. Αλλιώς, τίποτα. Πάλι έχουμε πολλές ερωτήσεις. Ναι, εσείς. Ναι, ένα κλασικό. Δε Ερμετζόγλου, ουρολόγος από Καβαλά. Μια ερώτηση κλασική. Έρχονται πολλοί κόσμος αναλογικά. Ναι. Η σύζυγος έχει HPV 16, είχε τέλος πάντων σε ένα τεστ ΠΑΠ, έκανε και την κονοειδή. Άρα εν δυνάμει είμαι και εγώ. Εμείς όμως θέλουμε να κάνουμε παιδιά. Ναι. Και δεν μιλάω τόσο πολύ από το γυναικολογικό, με το σκεπτικό ότι, εντάξει, για να δέσει ο τράχυλος και τα λοιπά, για να επιθυλιοποιηθεί και όλα τα σχετικά. Στον άντρα, τι λέμε? Ο άντρας, δύο σενάρια. Το ένα είναι ότι δεν έχει καμία εμφανή, τουλάχιστον βλάβη. Και το δεύτερο ερώτημα, ίσως να μην σχετίζεται τόσο πολύ και με το HPV, τέλος πάντων, στη γυναίκα. Έχει εμφανή βλάβη, η οποία φυσικά... Το πιο πιθανό είναι ότι δεν είναι το 16, ας πούμε, HPV, 18. Δύο διαφορετικά σενάρια, έτσι, ξεκαθαρίζω. Ναι, όχι, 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 δεν είναι διαφορετικά σενάρια. Πρέπει, καταρχάς, να σας πω το εξής. Σαν γενική αρχή, το κακό με την ιστορία αυτή είναι ότι συνήθως οι γιατροί προκαλούν ανησυχία στους ασθενείς μεγαλύτερη από όσοι θα έπρεπε να προκαλέσουν. Δηλαδή, τα άτομα έρχονται τρέμοντας ότι οι γονείς μαζί με τις νέες κοπέλες ή οι σύντροφοι κλπ. Εάν κανείς ακολουθήσει αυτές τις απλές αρχές, όπως είναι φερρυπίν, ο έλεγχος της γυναίκας με το τεστ Παπα-Νικολάου και την κολποσκόπηση, και ο απλός έλεγχος, αν υπάρχουν εμφανείς βλάβες του άντρα, εκεί τελειώνει η ιστορία. Αν θέλουν να κάνουν παιδιά με τον 16 ή με τον 116, δεν έχει καμία σημασία, θα προσπαθήσουν να κάνουν παιδιά. Ούτε μεσοδιάστημα, ούτε τίποτε. Ακούστε, σας έδειξε ότι ο HPV 16 είναι ο πιο συχνά απαντόμενος τύπος του ιού. Σας είπα παράλληλα ότι από τις 100 γυναίκες που θα μολυθούν, η μία πιθανόν να εμφανίσει τον καρκίνο, οι 3-4, εάν δεν πάνε στο γιατρό. Εάν πάνε λοιπόν οι γυναίκες στο γιατρό, ό,τι είναι θα βρεθεί και δεν χρειάζεται να αρχίσει ένας φαύλος κύκλος. Μάλιστα, σας λέω και κάτι άλλο το οποίο συμβαίνει δυστυχώς τελευταία. Ακούγεται τελευταία στους δικούς μας τους κύκλους ότι αν η γυναίκα έχει βρεθεί να είναι θετική στον ιό και είναι έγκυος, θα πρέπει να γίνει κεσαρική τομή για να μην περάσει το παιδί διαμέσου του κόλπου κλπ. Μία άποψη η οποία δεν στηρίζεται σε τίποτα. Σε τίποτα. Είναι μία λανθασμένη πλήρως θεωρία. Άρα λοιπόν, αν θέλουν να κάνουν παιδιά, μπορούν να κάνουν είτε υπάρχει ο ιός είτε δεν υπάρχει ο ιός. Δεν υπάρχει κανένα θέμα. Επαφές. Και επαφές. Ακούστε, εάν θέλουν να κάνουν παιδί... Να νιώθει ασφαλής, δηλαδή, να μπορούμε να τους πείσουμε ότι
μπορείτε ασφαλώς να κάνετε επαφές. Σαφώς. Ο ιός υπάρχει και στη γυναίκα, υπάρχει και στον άντρα ή έχει φύγει. Δεν είναι εκεί το θέμα. Ο ιός υπάρχει. Εάν προκαλέσει πρόβλημα, θα το δει ο γιατρός. Εσείς το βάθος είχατε σηκώσει το χέρι σας. Ναι. Κοντολογείς δηλαδή, ο άντρας θα βγάλει μια βλάβη στην ουρογεννητική του περιοχή, για κοσμητικούς και μόνο λόγους θα αντιμετωπιστεί. Ποιος το είπε αυτό? Άρα ο λόγος το οποίο θα αντιμετωπίσει τη βλάβη την ορατή είναι ποιος? Μεταδοτικότητα του ιού? Όχι. Καρκίνος πέους. Σας έδειξα τον καρκίνο του πέους. Ή τα κονδυλώματα. Τα κονδυλώματα είναι μια σαφής, καλοήθισμένα, αλλά βλάβη, η οποία μπορεί να ταλαιπωρήσει το άτομο. Θέλει θεραπεία. Οι προκαρκινικές αλλοιώσεις του πέους. Όχι, δεν συζητάω για αυτές. Συζητάω για τα καλοήθη κονδυλώματα. Κονδυλώματα. Τα Ωραία. Οποία είναι μεγέθους μερικές φορές φακής ή και πιο μικρή αποφύγηση. Λέμε στον ασθενή ότι πρέπει να τα αντιμετωπίσεις, διότι. Απαντάτε εσείς. Θα σας πω, βεβαίως. Η αλλοίωση λοιπόν την οποία περιγράφετε είναι ένα-δύο ή μικρά κονδυλώματα τα οποία μπορεί να φύγουν μόνα τους, να παραμείνουν για μεγάλο διάστημα χωρίς αλλαγή ή να γίνουν πιο πολλά. Η δική μου η απάντηση θα ήταν, άστα έτσι, έλα σε τρεις μήνες να ξαναδούμε τι γίνεται. Ή παρακολούθησέ τα. Αν δεις ότι μεγαλώνουν και περισσεύουν, θα έρθεις να τα αντιμετωπίσουμε. Αλλιώς, άφησε τα έτσι. Δεν παθαίνεις τίποτα, ούτε πρόκειται να γίνει τίποτα. Αυτό ήθελα να ακούσω από εσάς, γιατί δεν είναι λίγες φορές που κανείς κάνει μια θεραπεία σε αυτά τα κονδυλώματα και λίγαν συντόμως έρχεται με πολύ περισσότερα. Σας το λέω. Αυτό είναι το κακό των κονδυλωμάτων. Δεν πρέπει να τρέχουμε με το που θα εμφανιστεί ένα κονδύλωμα να τρέχουμε να κάνουμε διάφορες θεραπείες, οι οποίες είναι και επώδυνες κλπ.